Λοιπόν, έχει κάτι άλλο μα πει, πέρασε, έκανε κάτι ενδιαφέρον που κλείσαμε. Δηλαδή αυτά που σου είπα τα περνά έτσι. Δεν είναι τίποτα, δεν υπήρχε κάτι. Δεν υπήρξε κάτι σαρκικό. Όχι, διάβαζα το τριανταφυλάκι. Τα κόμμα αυτό το τριανταφυλάκι. Έρευνα αυτό το τριανταφυλάκι, θα θέλω να του ρίξω. Ποτάσα. Ποτάσα θα θέλω να του ρίξω. Ποτάσα. Η ποτάσα τη καυστική. Η καυστική του Μπουγαδέξ. Ποτέ των ποτών τη ποτάσα τη καυστική του Μπουγαδέξ. Τζο, εσύ. Καλημέρα, Τζο. Καλέ. 95,2 άθε DJ. Ο Μιχάλης Αουσόπουλος από το ραδιόφωνο. Χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου, Τζο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λέει το μήνυμα: ανυπομονώ να γυρίσω κοντά σου σε τρεις μήνες, μου λείπεις. Ο Κώστας από το εμπορικό ναυτικό της Κίνας. Ξέρω, ναι, είναι το αγόρι μου. Αχ, το αγόρι σου είναι. Τα βάθη της Κίνας. Ήρθαν οι ευχές να. Έχω και την Κινέζα, άκου την Κινέζα με τις ευχές. Έτσι, αντιλαμβάνεσαι. Είναι πραγματικό το μήνυμα και η μεταδοτή του και μάλιστα ήρθε. Μ' ακούσε, Τζο. Το μήνυμα αυτό ήρθε μέσω δορυφόρου γερμανικού και εκεί μπλεχτήκαν και κάτι γερμανικά. Alles Gute zum Geburtstag, zum Geburtstag. Ich vermisse dich begierig. Όλο αυτό θα πει χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου. Χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου, λοιπόν. Να γυρίσω σε τρεις μήνες. Τα γερμανικά προσθέσανε και επίσης στο τέλος. Για να με συγχωρείς, κάτι λίγο. Alles Gute zum Geburtstag. Και να φέρετε τα λεφτά πίσω. Τι θέλει αυτή πάλι εδώ. Ρε, μου βρίσκεται μετά. Μου βρίσκεται τα πράστια. Ασυχτήρ. Λοιπόν, θα μα πει τι έκανε χθες. Καταρχήν απορώ πως τολμάς που με ρωτάς. Δεν πρέπει, γιατί χθες, Μιχάλη μου, τι ήταν. Ήταν Τρίτη. Σήμερα είναι Τετάρτη. Βεβαίως. Αύριο είναι Πέμπτη. Μη σου πω ότι μετά έρχεται η Παρασκευή. Θα σου πω κάτι να συνοηθούμε. Α, δεν πας καλά. Προετοιμαζόμουν, Μιχάλη μου, για σήμερα. Α, έτσι, έτσι να το αποδεχτώ. Μιχάλη μου, θα πάω στο κέντρο της Αθήνας και θα σηκώσω τη σημαία. Ποια σημαία? Οποιαδήποτε βρω μπροστά μου. Έχει σημαίες πάρα πολύ. Έτσι. Πάρε μία. Ξέρει τι θα γίνει εκεί. Πού, Μιχάλη, μου, έχουμε συγκέντρωση. ΓΕΣΕΕ, ΑΔΕΔΗ, απεργίες, χαμός. Από εδώ, ναι, από εκεί, βεβαίως. Και μετά θα πάω ένα καφεδάκι. Για να ηρεμήσεις λίγο. Αυτή τη διαμαρτυρία. To calm down yourself now. Να ηρεμήσουν τα νεύρα μου. Γιατί έχεις και νευράκια. Εσύ, εγώ λέω για μη σπάτε με μάρμαρα κτλ. Α, πάμε σε μία, πώς τη λένε, τι? Σε μία μάντρα υλικά οικοδομών και να πάρουμε και τις πετρούλες μας. Ναι, τα βοτσαλάκια μας. Ρίχνε ιδέες εσύ. Σου δώσω εγώ 100 ευρώ να φορτώσεις 10 σακιά. Μόνο 100 ευρώ. Θα σου μείνουν και λεφτά για τον καφέ. Α, το διάλογο. Θα σου φτιάξω όλο το πρόγραμμα. Έφαγα 2 αυγά τηγανιτά. Κακός. Κακός. Γιατί με βγάλει την υπόλοιπη μέρα, είχε φάει κάτι, όχι? Κάτι είχα φάει το μεσημέρι, κάτι ελαφρύ. Τα λάδια και αυτά δεν πρέπει να μα πει, βαριόμουν, ρε παιδί μου. Ήταν χωρίς γλουτένι. Ποια είναι γλουτένι? Α, είναι η ουσία. Λάδι. Ναι, όχι, δεν είχα συνοηθεί με την κότα πριν το κάνει. Κάτω μου κουκλίτσα μου χωρίς γλουτένι. Τέλεια. 2 λεπτά πριν από τι 8 έχουμε δελτίο. Δελτίο ειδήσεων, όχι, δεν έχουμε σήμερα. Γιατί? Απεργεί. Ποιο απεργεί? Ο αχέροχος κομμουνισταράς. Αυτό. Δεν λάθω με τα κανόλα εδώ μέσα. Παρακαλώ. Παρακαλώ, αγαπητέ. Την Ναταλία. Ναι. Ναι, Ναταλία μου, καλημέρα. Χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου. 95,2 άθεση DJ. Ο Μιχάλης Τσαουσόπουλος. Τι κάνεις? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά, λέει. Χρόνια πολλά από το λουκουμάκι σου. Πες μου κάτι. Μα γι' αυτό μου είχε βάλει το ραδιόφωνο στο φούλ. Πες μου κάτι. Αυτό είναι το λουκουμάκι. Απάντησε στο τηλέφωνο. Μη χέσαι. Καλημέρα, Ναταλή. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Καλημέρα. Στέλλα. Έλα, Στέλλα, σήκω στο τηλέφωνο και τι περιμένεις να γίνει, δηλαδή, να γίνει έκρηξη. Εγώ, λοιπόν, χρόνια πολλά για τη γιορτή σου και τα γενέθλιά σου από την αδελφή σου και τη μητέρα σου, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Τα πόσα κλείνει, Στέλλα μου? 15. Α, είναι ξύπνα, Στελίτσα μου. Έχει και σχολείο σήμερα, δεν έχει? Ναι. Άντε, να πας και κανένα γλυκό να πας, άντε να βαφτούμε, να φτιαχτούμε. Άντε, Στέλλα μου, εντάξει, καλημέρα. Άντε, πάμε. Χρόνια πολλά. Σήκω, σήκω. Πρωί-πρωί δεν θα βαφτεί, βρε Μιχάλη. Σήκω. Καλέ. Πάρτε με το καλό. Όταν κοιμούνται, θέλω να είσαι γλυκό. Ναι, αλλά είναι. Αγαπημένη, είναι 8 παρά 25. Εντάξει, έχει το κορίτσι. 8 και 5 μπαίνουμε μέσα. Ναι, αλλά μην πάει όμως με το. 8 και 5. Με την ψυχή στο στόμα θα πάει. Μην πάει με το εσώρυχο στο κεφάλι. Θα πάει περιποιημένη. Καλημέρα, λέει ομορφόπεδα. Α, για μένα το λέει. Για σένα. Do I wanna know από Arctic Monkeys. Μπορεί να το βάλετε έτσι για να πάει καλά η μέρα ο Σταύρος από τη Χαλκίδα. Αυτό ο Σταύρος από τη Χαλκίδα μας έχει ζαλίσει με αυτούς τους Arctic. Μα ακούνε Arctic Monkeys στην Χαλκίδα. Γι' αυτό πηγαίνουν, έρχονται τα νερά. Και δεν λένε να ησυχάσουν εκεί πάνω. Δεν το καταλάβω αυτό το τραγούδι μου. Ακού. Black Widow. Η Iggy Azalea τραγουδάει και η Ρίτα κρατάει την ώρα. Η Ρίτα ώρα. Μα ξέρω εγώ τι πάω. Καλημέρα στα εκπαιδευτήρια Κέσσαρη στην Ορσαλία, στο Κοροπή. Καλημέρα! Στα αντιστασιακά εκπαιδευτήρια Κέσσαρη. Παρακαλώ. Έχει καμιά σχέση αυτό με τα. Μήπως είναι του. Πώς του λένε του. Μήπως έχει. Α, μήπως έχει καμία συγγένεια. Δεν ξέρω. Στο τέλος με τους καλούς βαθμούς παίρνετε και ένα μονόπετρο.
Ξανθέ μου άγγελε. Ή το υπέροχο κλασικό τραγούδι στο αφιερώνω Μιχάλη μου η Μαρία. Εγώ είμαι ο ξανθός άγγελο. Βλέπεις, γιατί τα έχω βάψει. Τα έχω βάψει και δεν το θυμάμαι. Σε βλέπεις σαν ξανθό άγγελο. Γιατί άγγελοι είναι ξανθή, βρε Μιχάλη. Ναι, είδες. Ναι, όχι σαν και εσένα που αλλάζεις τα χρώματα και γίνει σήμερα. Α, παιδιά, αυτή τη στιγμή είσαι κρεβατή. Είναι white almond. Όπου μέσα έχει και οργανικό μέλι. Και φρέζια. Αυτή η μυρωδιά του αμυγδάλου. Και θα σου δώσω και sour gel. Τρία τεμάχια. Καλή είναι πάρα πολλά. Το μικρό όνομα του Παλαμά είναι Δημήτριος. Τα ηλίσια παιδεία βρίσκονται στη Γερμανία. Σωστό ή λάθος? Λάθος. Η ορχιδέα είναι το χαρακτηριστικό φυτό της Ολλανδίας. Σωστό ή λάθος? Λάθος. Βεβαίως. Τα βρήκατε όλα σωστά. Μπράβο. Εξαιρετικά. Τέλεια λοιπόν. Παίρνουμε προϊόντα Περλιέ και πάμε εσείς και εγώ στο μπάνιο μαζί. Πώς σας φαίνεται? Εσύ γιατί τώρα μέσα? Με άλλη παρέα. Γιατί η κουκλίτσα μου? Έτσι. Εναπληθείτε με πράσινο σαμπούνι. Όχι, εγώ θα πάνε. Παιδιά, μια γιαγιά σφήνωσε σε τουαλέτα για 4 ολόκληρες ώρες. Προσπάθησε να πιάσει την τεχνητή οδοντή τη Μασέλα, η οποία είχε πέσει μέσα. Είχε πέσει μέσα εκεί. Ναι. Πάγια μου. Ξυλεκάνει μέσα. Ναι, μην το λες, εγώ δεν το λέω. Κάλε για να το διευκρινίσω, δεν είχα καταλάβει. Η Μασέλα μπορεί να γλιστρήσει ακόμα και στα πιο απίθανα μέρη. Αυτό, Μαρία, να το ξέρει και να το θυμάσαι για το μέλλον. Αυτό θα σκέφτηκε και η 85χρονη γυναίκα από την Κίνα. Η οποία έχασε τη Μασέλα τη μέσα σε μια τουαλέτα και προσπάθησε να την ξαναβρει. Μάταια όμω. Η καημένη γιαγιά, καθώ πάλευε για να πιάσει την οδοντοστοιχεία, σφήνωσε μέσα στην τουαλέτα. Και χρειάστηκε τη συνδρομή της πυροσβεστικής για να την βοηθήσει. Έσκασε εκεί ο αξιωματικός της πυροσβεστικής και τράβαγε τη γριά. Έχω το Έκανε μια χράπ και την έβγαλε τη γριά. Σώθηκε η γιαγιά τελικά. Μπράβο παιδιά, μπράβο στον πυροσβέστη. Σύραν και Icy Fire 8:27. Γελάω γιατί παιδιά, αν ήμουν ακροατής αυτής της εκπομπής, θα έλεγα στο κτίριο, δεν τους ξανακούω αυτούς. Γιατί παίζει το τραγούδι, λέει ο Ed Sheeran, I see fire. Ναι, του, του, του. Και εμείς θα τους πούμε για τις τουαλέτες στο σταθμό του ΟΣΕ της Θεσσαλονίκης που έχει γίνει θέμα συζήτησης, καθώς η πρόσβαση δεν είναι ελεύθερη για όλους και πάνε να σκάσω. Καθώς, παιδιά. Προσέξτε, παιδιά. Όπως καταγγέλνουν ταξιδιώτες, μπορούν να μπουν μέσα για να κάνουν ό,τι θέλουν να κάνουν. Ναι, παιδί μου. Όσοι έχουν ψωνίσει και μόνο. Αφού για να ανοίξει η πόρτα απαιτείται κωδικός που δίνουν υπεύθυνοι του καταστήματος που πουλάει ό,τι πουλάει. Όχι, δεν έχει άκου. Δεν έχει άκου, κούκλε μου. Ναι. Κατάλαβα. Θα τα κάνω στο πάτωμα. Εάν τύχει και ταξιδέψετε μέσω του σταθμού, φροντίστε να περιορίσετε τις προσωπικές ανάγκες, να έχετε αφοδεύσει σπίτι. Δεν υπάρχουν ελεύθερες δημόσιες τουαλέτες. Γιατί? Γιατί δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν ελεύθερες δημόσιες τουαλέτες. Θα πρέπει να ψωνίσετε οπωσδήποτε από τα καταστήματα για να σας δοθεί κάποιος κωδικός τουαλέτας. Δεν μας χρειάζεται. Αυτό λέω. Πα και ψωνίζει, λες, να σου πω κάτι, δώσε μου ένα αυτό, δώσε μου ένα κουκλάκι. Και μετά του λες, ξέρεις κάτι, θέλω κακάκια. Το συζητάς με την υπάλληλο, είστε σίγουροι. Ρε παιδί μου, τελείωνε. Και τα λοιπά. Για να σου δώσει το νούμερο. Σου λέει, ξέρω, το 732. Και αν είσαι σε κρίση, μπορεί να το ξεχάσει και να πας εκεί να χτυπάς άλλο νούμερο. Πω, πω, παιδιά. Μαρτύριο είναι αυτό. Παιδιά, δεν υπάρχει. Σας παρακαλώ. Θα βγω, αν ξέρω να μιλήσω. Yes! Yes! Παρακαλώ πάρα πολύ τον ΟΣΕ Θεσσαλονίκης. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ανοίξτε τις πόρτες. Είναι δυνατόν να θέλει άλλος να κάνει την ανάγκη του πριν ταξιδέψει? Δεν είναι δυνατόν! Να ανοίξουν οι πόρτες του παραδείσου! Άνοιξε τις πόρτες! Για του παραδείσου, καλέ! Της τουαλέτας, αγαπημένη μου! Άνοιξε τα! Βιάζομαι και έχει πιάσει και μυρίζει, τελείωνε! Χριστέ μου! Η νέα μόδα λέγεται Hall Pass. Hall Pass. Βεβαίως. Και τι είναι αυτό? Η τρύπα Hall Pass. Μεταφορικά τώρα. Η Hall Pass. Ουσιαστικά είναι να πάσω, είμαι εγώ και εσύ ζευγάρι. Και ψάχνουν να βρουν την τρύπα. Όχι, βρε Μιχάλη. Εσύ, Μιχάλη, ντροπή. Ναι, καταλάβω, να φύγουν, να ξεφύγουν. Παίρνουμε ένα πάσο και εσύ και εγώ για μία εβδομάδα. Να μην βρεθούμε, να κάνουμε ό,τι θέλουμε δίχως περιορισμούς. Το παγώ. Να ψάχνουμε την τρύπα. Καλά το παγώ. Αλλά δεν τη βρίσκουνε. Γιατί, τι με κουλώσει, με δεν βλέπω. Γιατί όλο αυτό που τους εξητάρει στο παράνομο, όταν έχουν την άνεση να το κάνουν, δεν το κάνουν και λέει τελικά η έρευνα ότι επιστρέφουν στη σύντροφο και στο σύντροφό τους πιο ερωτευμένοι από ποτέ. Μην φωνάζετε, μην την ξυπνήσουμε. Δηλαδή, εσύ έχεις το πάσο και μπορείς να πας με όποια γυναίκα θέλεις. Με το πάσο σου, Μιχάλη, με όποια θες. Δεν πας. Για μία εβδομάδα δεν θα πας με καμία. Να πας. Θα πεις, τι να το κάνω. Ναι, αλλά λέει ότι εγώ παρόλο έχω το ελεύθερο, ακριβώς επειδή έχω το ελεύθερο και δεν καταμαρτυρείται ως αμαρτία στο μυαλό μου. Είδες πως με καταλαβαίνει, Μιχάλη. Μπράβο. Επιστρέφω στην φωλεά της Μαρία. Δεν μπορώ, θα ξεράσω. Κατάλαβες. Bonjour, chef. Bonjour. Ελάτε, come to the door.
Bonjour, τι κάνετε σήμερα? Πάρα πολύ ωραία, σεφ. Καταρχήν, τι θα δώσουμε? Θέλω να δώσουμε. Και σήμερα θα δώσουμε τη γανιά. Ναι. Θα δώσουμε γύρω στο τηγανί. Πώς? Γύρω. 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 Τι είναι ο γύρος? Γύρω δεν μου λέτε, αγαπητέ. Γύρω, ακριβώς. Γύρω, γύρω στο τηγανί, με να μιλήσω κι εγώ έτσι. Βεβαίως. Κάντε την κουζίνα σας σουβλατζίδικο σε χρόνο ρεκόρ. Α, ωραίο. Θα μυρίζει κιόλα τα δύο ωραία. Ω, τι λέτε. Είναι τρυφερό χοιρινό κρέας, ναι, κομμένο σε λωρίγες στρογγανόφ. Στρογγανόφ. Βεβαίως. Και μαγειρεμένο σε ιδανικό μείγμα καρικευμάτων. Μάλιστα. Και βεβαίως μην ξεχάσετε τις πίπες. Αχ, μου αρέσουνε, παιδιά. Καλέ, τις πίτες είπε. Οι πίτες μου αρέσουν. Α, νόμιζα ότι. Εντάξει. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Είμαι η Ανδριάννα. Γεια σου, Ανδριάννα, τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Πάρα πολύ ωραία. Πες μου κάτι σε παρακαλώ. Πώς είσαστε στην οικογένειά σας? Θα έχω την Κυριακή τραπέζι γιατί γιορτάζω και θα είμαστε πολλοί. Είναι ό,τι πρέπει λοιπόν. Το Αγίου Ανδρέα. Α, την Κυριακή, ναι, παιδιά, έρχονται συνέχεια οι γιορτές. Βεβαίως. Τότε να βάλουμε 2 κιλά. 2 κιλά δεν είναι τίποτα, αγαπητέ. 3. 4. Κάνε 5. 4. Να φάνει, άνθρωποι. 5 κιλά. 5 κιλά. Δώσατε κιλά γύρω. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Ντέντα Θηγιού, καθηγητής στο New Plymouth. Δήλωσε στην εφημερίδα Ταρανάκι Daily News. Ταρανάκι. Στην Ταρανάκι. Ταρανάκι. Τι ονόματα είναι αυτά? Ότι έχασε την όρασή του σε ένα πάρτι αφού επί 4 ώρες κατανάλωνε βότκα. Ο Ντέντα Θηγιού. Ο Γιού υπέστη δηλητηρίες και οι γιατροί τον υπέβαλαν σε πλήση στομάχου. Μετά από την καθαρισμό του στομάχου, δεν διέθετε αλκοολούχο σκεύασμα για την πλήση στομάχου. Ναι. Ένα υπάλληλο πήγε στην απέναντι στην κάβα, πήρε ένα Τζόνι Γόγκα και μπήκε. Ένα περπατητή, εν πάση και ένα γκαντουγκουντάκα του γκουντάκα του ρίξανε μέσα. Αφού του πλήγαν στο μάγι και του ρίξανε ουίσκι. Και είδε θαύμα πως έκανε ο Ντέντα Θηγιού σαν τρελός. I see you, I see you. Μάικ λέει, τι τραγούδι θα επέλεγες στη γαμήλιά σου δεξίωση κατά την είσοδο στο χώρο? Βόηθα με, Μάικ. Α, ωραία ερώτηση σου κάνει. Για να σε δω εδώ, τι θα επέλεγες? Ξέρω εγώ, παιδιά. Κάτι καλό, ρομαντικό, αρχοντικό. Δεν είναι ότι θα χορέψω όταν θα χορέψουμε εσύ και εγώ. Την άλλο. Όχι. Είναι κατά την είσοδο. Η είσοδο πρέπει να είναι. Με το που μπαίνω είναι αυτό. Ζητάς να πεις να μην βραχείς απ' τις σταγόνες της βροχής. Ζητάς να πεις. Ρε Έρουιν. Μα τελευταία μας φορά πήγες. Τι παπούτσια είναι αυτά? Σκουπίς τα πόδια σου και πέρασε. Και πέρασε. Σκούπισε γάμο τα πόδια του. Θέλω να σκουπίσω, αν τελειώσω. Αυτό θα βάλει, να σκουπίσει τα πόδια σου και να μπει. Βέβαια. Θα το συνδέσουνε. Ο προμηθευτής μας επί της μουσικής ήταν ο Λάμψης 92,3. Αυτό. Τι να παίξουμε? Ποιο ζώο είναι τούτο? Πες το σωστά, άνθρωπε. Καλέ! Ορίστε. Τι ζώο είναι τούτο? Παρακαλώ, τηλεφωνήστε. Είμαι η Μαρία. Τι κάνετε, Μαρία, τι κάνετε, πώς είστε σήμερα? Είμαστε καλά και κρυώνουμε. Γιατί κρυώνετε, Μαρία, που είστε έξω, είστε ακόμα? Στο αυτοκίνητο, βέβαια, αλλά είμαστε. Βάλτε λιγάκι το ζεστό. Στο ζεστό, στο κόκκινο μπαίνει αυτό. Και χτυπήστε αυτό που λέει στα πόδια για να ζητείτε τα ποδαράκια, εντάξει. Μην το βάλετε μπροστά στο πρόσωπο και θα σας στεγνώνει η αναπνοή και θα μου πάθετε κάτι άλλο. Είστε έτοιμοι? Τακτοποίησα την πελάτησα, τι να κάνω. Λοιπόν, για ακούστε, παρακαλώ. Καλέ, τι ζώο είναι αυτό? Καλέ, διάρρεια έχει το ζώο. Για μισό λεπτό να το ξανακούσω κι εγώ. Για ακούστε το ξανά. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη στον 95,2 Athens DJ.